Ο Νίκος βρίσκει ένα γράμμα έξω από την πόρτα του. Δεν υπάρχει όνομα στο φάκελο. Το γράμμα είναι άσπρο και μικρό. Ο Νίκος το ανοίγει προσεκτικά. Μέσα υπάρχει ένα χαρτί με λίγες λέξεις. «Έλα στο πάρκο στις 5 το απόγευμα». Ο Νίκος δεν ξέρει ποιος το έγραψε. Αποφασίζει να πάει στο πάρκο. Στις 5 ακριβώς φτάνει εκεί. Κοιτάζει γύρω του και βλέπει μια κοπέλα να κρατάει το ίδιο γράμμα. Τη ρωτάει: «Έλαβες και εσύ γράμμα?» Η κοπέλα λέει: «Ναι, δεν ξέρω από ποιον». Ξαφνικά, ένας φίλος τους εμφανίζεται, γελάει και λέει: «Σας έκανα πλάκα». Ο Νίκος και η κοπέλα τον κοιτάζουν με έκπληξη. «Μα γιατί το έκανες αυτό?» ρωτάει ο Νίκος. «Ήθελα να δω αν θα έρθετε», λέει ο φίλος τους. «Είσαι τρελός», λέει η κοπέλα και γελάει. Ο Νίκος κουνάει το κεφάλι του και λέει: «Την επόμενη φορά, στείλε ένα μήνυμα». Στο τέλος, κάθονται μαζί στο παγκάκι και μιλάνε. Ήταν μια περίεργη μέρα, αλλά όχι βαρετή. Η Μαρία κοιμάται στο κρεβάτι της. Ξαφνικά βλέπει ένα περίεργο όνειρο. Είναι σε ένα μεγάλο δάσος. Υπάρχουν πολλά δέντρα και λουλούδια. Ο ήλιος λάμπει, αλλά δεν κάνει ζέστη. Η Μαρία περπατάει στο μονοπάτι και βλέπει ένα μικρό σπιτάκι. Η πόρτα του σπιτιού είναι ανοιχτή, οπότε μπαίνει μέσα προσεκτικά. Το σπίτι είναι άδειο και στο τραπέζι υπάρχει ένα κόκκινο βιβλίο. Η κοπέλα ανοίγει το βιβλίο και μέσα διαβάζει: «Γύρνα πίσω πριν νυχτώσει». Λίγο φοβισμένη, βγαίνει από το σπίτι και τρέχει, καθώς το δάσος φαίνεται πιο σκοτεινό τώρα. Ξαφνικά βλέπει μια γάτα να την κοιτάζει. Η γάτα μιλάει και λέει: «Μη φοβάσαι, θα σε βοηθήσω». Η Μαρία ακολουθεί τη γάτα και μετά από λίγο φτάνει σε ένα φωτεινό σημείο. Ανοίγει τα μάτια της και βρίσκεται στο κρεβάτι της. Ήταν μόνο ένα όνειρο, αλλά πολύ παράξενο. Ο Γιάννης περπατάει στον δρόμο και ξαφνικά βλέπει ένα πορτοφόλι στο πεζοδρόμιο. Το σηκώνει και το ανοίγει. Μέσα υπάρχουν χρήματα και μια ταυτότητα. Ο Γιάννης διαβάζει το όνομα Ανδρέας Παπαδόπουλος. Κοιτάζει γύρω του, αλλά δεν βλέπει κανέναν. Αποφασίζει να πάει στο κοντινό καφέ και να ρωτήσει. Μπαίνει μέσα και δείχνει την ταυτότητα στον σερβιτόρο. «Ξέρετε αυτόν τον άνθρωπο?» ρωτάει. Ο σερβιτόρος χαμογελάει. «Ναι, έρχεται εδώ κάθε πρωί. Μάλλον δεν έχει καταλάβει ότι το έχασε». Ο Γιάννης κάθεται και περιμένει. Μετά από λίγα λεπτά ένας άντρας μπαίνει στο καφέ. «Είναι ο Ανδρέας?» Ο Γιάννης σηκώνεται και λέει: «Νομίζω ότι αυτό σας ανήκει». Ο Ανδρέας κοιτάζει το πορτοφόλι και μένει έκπληκτος. «Ω, το έχασα το πρωί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ». Ο Γιάννης χαμογελάει. «Δεν είναι τίποτα. Χαίρομαι που βοήθησα». Ο Ανδρέας τον κερνάει έναν καφέ. Οι δυο τους αρχίζουν να μιλάνε. Στο τέλος γίνονται φίλοι. Μερικές φορές ένα χαμένο πορτοφόλι μπορεί να φέρει μια νέα γνωριμία. Η Άννα περπατάει στο πάρκο όταν βλέπει μια γάτα να κάθεται πάνω σε ένα πεζούλι. Η γάτα την κοιτάζει με μεγάλα μάτια και μιλάει. «Γεια σου», λέει η γάτα. Η Άννα μένει έκπληκτη. «Τι, εσύ μιλάς?» ρωτάει. «Ναι, μιλάω», λέει η γάτα. «Ονομάζομαι Μπίλι». Η Άννα είναι εντελώς μπερδεμένη. «Πώς μπορείς να μιλάς? Οι γάτες δεν μιλάνε». «Αχ, εγώ είμαι διαφορετική», λέει η γάτα και χασμουριέται. «Αλλά δεν ξέρω γιατί μιλάω. Ξαφνικά άρχισα να μιλάω χθες». Η Άννα αποφασίζει να την ρωτήσει περισσότερα. «Τι άλλο μπορείς να κάνεις?» ρωτάει. «Μπορώ να πηδάω πολύ ψηλά και να τρέχω γρήγορα», λέει η γάτα. «Αλλά το καλύτερο είναι ότι μπορώ να καταλαβαίνω τους ανθρώπους». Η Άννα χαμογέλασε. «Αυτό είναι εκπληκτικό», είπε η Άννα. Η γάτα γυρίζει και αρχίζει να περπατάει μπροστά της. «Θέλεις να έρθεις μαζί μου?» ρωτάει η γάτα. Η Άννα συμφωνεί και οι δύο ξεκινούν να περπατάνε μαζί στο πάρκο. Όλοι γύρω τους κοιτάζουν με έκπληξη, αλλά η Άννα δεν νοιάζεται. «Η γάτα μου είναι η καλύτερη φίλη», λέει χαμογελώντας. Η Μαρία ζει σε ένα μικρό σπίτι με έναν όμορφο κήπο. Κάθε μέρα φροντίζει τα λουλούδια της με πολύ αγάπη. Στον κήπο της υπάρχουν τριαντάφυλλα, ηλίανθη και πολλά άλλα λουλούδια. Η Μαρία τα ποτίζει και τα φροντίζει το πρωί πριν πάει στη δουλειά. Μία μέρα παρατηρεί κάτι παράξενο. Τα λουλούδια της αρχίζουν να μεγαλώνουν πολύ γρήγορα.
Πώς συνέβη αυτό? Σκέφτεται. Όλα τα λουλούδια γίνονται τεράστια. Ο κήπος γεμίζει χρώματα και μυρωδιές. Η Μαρία κοιτάζει τα λουλούδια της με θαυμασμό και δεν μπορεί να πιστέψει πόσο γρήγορα έχουν μεγαλώσει. Η γειτόνισσα, η κυρία Ελένη, τη βλέπει από το παράθυρο και έρχεται στον κήπο. «Πω, ο κήπος σας είναι καταπληκτικός», λέει, εντυπωσιασμένη από τα τεράστια λουλούδια. Η Μαρία χαμογελάει και της λέει «Δεν ξέρω πώς έγινε, αλλά είναι υπέροχος». Η κυρία Ελένη την προτρέπει να φυτέψει και άλλα λουλούδια στον κήπο της. Μαζί φυτεύουν νέους σπόρους και ελπίζουν ότι ο κήπος τους θα είναι ακόμα πιο όμορφος την επόμενη χρονιά. Η Μαρία νιώθει υπερηφάνεια και χαρά για τον κήπο της. Ο Στέφανος βρίσκει ένα παλιό βιβλίο στην αποθήκη του παππού του. Το βιβλίο είναι γεμάτο με χάρτες και εικόνες. Κάποιοι χάρτες είναι πολύ παλιοί και δυσανάγνωστοι. Ο Στέφανος κοιτάζει έναν χάρτη που φαίνεται πολύ ενδιαφέρον. Στον χάρτη υπάρχει ένα σημείο που δείχνει έναν θησαυρό. Ο Στέφανος ενθουσιάζεται και αποφασίζει να το ψάξει. Ακολουθεί τις οδηγίες του χάρτη και πηγαίνει στο δάσος πίσω από το σπίτι του. Το δάσος είναι ήσυχο και γεμάτο δέντρα. Ο Στέφανος περπατάει για ώρες και ψάχνει. Ξαφνικά βλέπει μια μεγάλη πέτρα που είναι ακριβώς όπως στον χάρτη. «Αυτό είναι το σημείο», σκέφτεται. Κάνει μια παύση και αρχίζει να σκάβει γύρω από την πέτρα. Μετά από λίγη ώρα βρίσκει ένα μικρό κουτί. Ανοίγει το κουτί και μέσα βρίσκει παλιά νομίσματα και κοσμήματα. «Δεν πιστεύω ότι το βρήκα», λέει χαρούμενος. Ο Στέφανος παίρνει το θησαυρό και επιστρέφει στο σπίτι του. Λέει στον παππού του για την ανακάλυψη. Ο παππούς του χαμογελάει και προσθέτει «Αυτός ο χάρτης ανήκε στον προ-προ-πάπου σου». Ο Στέφανος είναι πολύ περήφανος για την ανακάλυψή του και αποφασίζει να κρατήσει τον θησαυρό για πάντα. Ο Κώστας είναι ένα μικρό αγόρι που αγαπάει τα αστέρια. Κάθε βράδυ βγαίνει στον κήπο και κοιτάζει τον ουρανό. Έχει ένα μικρό τηλεσκόπιο και παρακολουθεί τα αστέρια και τους πλανήτες. Σήμερα το βράδυ, ο Κώστας βλέπει κάτι περίεργο. Ένα φωτεινό σημείο κινείται στον ουρανό. «Τι είναι αυτό?» σκέφτεται. Το σημείο πλησιάζει και γίνεται πιο φωτεινό. Ο Κώστας αρχίζει να αναρωτιέται αν είναι ένα αεροπλάνο ή δορυφόρος. Αλλά το σημείο κινείται πολύ γρήγορα. «Αυτό δεν είναι κανονικό», λέει στον εαυτό του. Ο Κώστας αποφασίζει να το παρακολουθήσει και να δει πού πάει. Σύντομα, το φωτεινό σημείο εξαφανίζεται πίσω από τα δέντρα. Ο Κώστας είναι πολύ περίεργος και τρέχει προς το σημείο όπου το είδε να εξαφανίζεται. Φτάνει στο μέρος και βρίσκει κάτι μικρό και μεταλλικό. «Τι είναι αυτό?» σκέφτεται. Το παίρνει στα χέρια του και βλέπει ότι είναι ένα μικρό ρομπότ. Το ρομπότ αρχίζει να κινείται και να κάνει ήχους. Ο Κώστας καταλαβαίνει ότι βρήκε κάτι πολύ σπάνιο. «Έχω ανακαλύψει ένα εξωγήινο ρομπότ», λέει ενθουσιασμένος. Ο Κώστας επιστρέφει στο σπίτι του και το δείχνει και στον πατέρα του. Ο πατέρας του δεν μπορεί να πιστέψει αυτό που βλέπει. «Πρέπει να το δείξουμε στους επιστήμονες», λέει ο πατέρας του. Ο Κώστας είναι περήφανος και χαρούμενος για την ανακάλυψή του και ξέρει ότι αυτή η νύχτα θα μείνει για πάντα στη μνήμη του. Ο Νίκος είναι ένα μικρό αγόρι που αγαπάει να πηγαίνει στη λίμνη για να ψαρεύει. Κάθε Σαββατοκύριακο πηγαίνει με τον παππού του στο ψαροκάικο. Ο παππούς του είναι καλός ψαράς και πάντα μαθαίνει νέα πράγματα στον Νίκο. Σήμερα, ο Νίκος αποφασίζει να προσπαθήσει να ψαρέψει μόνος του. Πιάνει το καλάμι του και το βάζει στο νερό. Περιμένει υπομονετικά να πιάσει κάποιο ψάρι. Περάσουν λίγα λεπτά, αλλά δεν συμβαίνει τίποτα. Ο Νίκος σκέφτεται. «Πότε θα πιάσω το πρώτο μου ψάρι?» Ξαφνικά, το καλάμι του κουνιέται. «Αχ, κάτι έχω», λέει ενθουσιασμένος. Τραβάει το καλάμι και αρχίζει να το σέρνει μέσα από το νερό. Μετά από λίγο, βγάζει από τη λίμνη ένα μεγάλο ψάρι. «Το έπιασα», φωνάζει χαρούμενα. Ο παππούς του τον κοιτάζει με περηφάνεια και λέει «Καταπληκτική δουλειά, Νίκο». Ο Νίκος είναι πολύ χαρούμενος και το ψάρι το βάζει στο καλάθι του. Συνεχίζει να ψαρεύει και πιάνει ακόμα περισσότερα ψάρια. Όταν γυρίζουν στο σπίτι, η μαμά του Νίκου ετοιμάζει μια υπέροχη ψαρόσουπα με τα ψάρια που έπιασε. Ο Νίκος είναι περήφανος για την επιτυχία του και ξέρει ότι το ψάρεμα είναι το αγαπημένο του χόμπι. Η Άννα ήταν μια κοπέλα που αγαπούσε να εξερευνά τα παλιά σπίτια. Ένα πρωί πήγε με τους γονείς της σε ένα παλιό σπίτι στο χωριό τους.
Το σπίτι ήταν μεγάλο και είχε πολλά δωμάτια. Η Άννα πήγε στη σοφίτα για να δει τι υπήρχε εκεί. Η σοφίτα ήταν σκοτεινή και γεμάτη σκόνη. Ανάμεσα σε πολλά παλιά αντικείμενα, η Άννα είδε μια πόρτα που δεν είχε παρατηρήσει ποτέ πριν. Η πόρτα ήταν κρυμμένη πίσω από ένα μεγάλο έπιπλο. Η Άννα σκέφτηκε ότι ίσως είναι μια μυστική πόρτα. Την άνοιξε και μπήκε μέσα. Το δωμάτιο πίσω από την πόρτα ήταν μικρό και σκοτεινό, αλλά η Άννα ένιωσε πολύ περίεργη. Στο δωμάτιο υπήρχαν παλιά βιβλία και αντικείμενα, αλλά το πιο παράξενο ήταν ένα παράθυρο. Το παράθυρο έβλεπε σε έναν διαφορετικό κόσμο. Η Άννα δεν μπορούσε να το πιστέψει. Έβλεπε ένα μεγάλο δάσος και ψηλά βουνά, αλλά όλα αυτά ήταν διαφορετικά από όσα ήξερε. Η Άννα άρχισε να περπατάει κοντά στο παράθυρο και τότε άκουσε φωνές από το δωμάτιο. Γύρισε και είδε τους γονείς της να την ψάχνουν. Τρέχει προς τα πίσω και κλείνει την πόρτα. Όταν ξαναγυρίζει να κοιτάξει το παράθυρο, το δωμάτιο είναι άδειο. Ήταν όλα αλήθεια ή απλώς μια φαντασία, σκέφτηκε η Άννα. Αλλά δεν θα ξεχάσει ποτέ αυτή τη μυστική πόρτα. Η Μαρία πήγε στη βιβλιοθήκη μια όμορφη μέρα. Η βιβλιοθήκη ήταν μεγάλη και γεμάτη βιβλία. Η Μαρία ήθελε να βρει ένα βιβλίο για ζώα. Καθώς περπατούσε στους διαδρόμους, είδε κάτι παράξενο. Μια μικρή φιγούρα εμφανίστηκε δίπλα σε ένα παλιό ράφι. Η φιγούρα ήταν ένα φάντασμα. Το φάντασμα δεν έμοιαζε φοβερό. Αντίθετα, φαινόταν ήρεμο και φιλικό. Το φάντασμα κρατούσε ένα βιβλίο στα χέρια του. Η Μαρία δεν φοβήθηκε και πλησίασε αργά. Το φάντασμα μίλησε με απλή φωνή. Είπε «Γεια σου, είμαι ο Νίκος». Η Μαρία απάντησε «Γεια σου, είμαι η Μαρία». Ο Νίκος είπε ότι αγαπούσε τα βιβλία. Η Μαρία τον ρώτησε γιατί ήταν στη βιβλιοθήκη. Ο Νίκος είπε ότι ήθελε να μάθει το για τον κόσμο. Η Μαρία πρότεινε να διαβάσουν μαζί ένα βιβλίο. Κάθισαν σε μια μικρή καρέκλα δίπλα στο ράφι. Άνοιξαν το βιβλίο και άρχισαν να διαβάζουν. Το βιβλίο είχε εικόνες ζώων και φυτών. Η Μαρία άκουγε προσεκτικά την ιστορία. Ο Νίκος χαμογελούσε όταν διάβαζε. Όταν τελείωσε το βιβλίο, ο Νίκος είπε ότι έπρεπε να φύγει. Η Μαρία του είπε «Θα σε περιμένω για να διαβάσουμε ξανά». Τέλος, το φάντασμα έφυγε και η Μαρία παρέμεινε με το βιβλίο της.